Πολλοί από εσάς μου ζητάτε να μιλήσω για τους άντρες οι οποίοι τις έχουν όλες ή για τους άντρες που έχουν κάποια φυσική ευχέρεια ή φυσικό ταλέντο με τις γυναίκες. Έτσι αποφάσισα να κάνω το σημερινό βίντεο και να σας μεταφέρω την προσωπική εμπειρία που είχα κάνοντας πολύ παρέα με κάποιους άντρες οι οποίοι ήταν πραγματικά καλοί με τις γυναίκες. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τα χαρακτηριστικά των αντρών οι οποίοι έχουν ταλέντο με τις γυναίκες. Πάμε! Αρχικά να ξεκαθαρίσω το εξής. Πριν αρκετά χρόνια, όταν αποφάσισα να βελτιωθώ στο κομμάτι του φλερτ, είχα την τύχη και την ατυχία να κάνω πολύ παρέα με κάποιους άντρες οι οποίοι κυριολεκτικά είχαν μια φυσική άνεση, είχαν ένα μέσα σε εισαγωγικά ταλέντο στο να επικοινωνούν και να φλερτάρουν με γυναίκες. Και για να είμαι ειλικρινής, ειδικά στα πρώτα χρόνια, ειδικά τον πρώτο καιρό, όταν τους έβλεπα να φλερτάρουν, νόμιζα πως είχαν ένα κουκλάκι με βουντού και έβαζαν καρφίτσες και οι γυναίκες τους μιλούσαν και έλειωναν και ήταν αρκετά εκνευριστικό. Ωστόσο, αυτό που θέλω να μεταφέρω είναι πως αυτό που έβλεπα εγώ να είναι επιστημονική φαντασία για εμένα δεν σημαίνει ότι ήταν επιστημονική φαντασία και για αυτούς. Υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα σε δύο πραγματικότητες. Μία πραγματικότητα είναι να προσπαθείς να φλερτάρεις και να παίρνεις υπογλώσσια για να μην πάθεις κανένα έμφραγμα, και η άλλη πραγματικότητα είναι να φλερτάρεις, να απολαμβάνεις το φλερτ και κυρίως να εκφράζεσαι με έναν τρόπο που ικανοποιεί εσένα. Όταν λοιπόν εγώ έβλεπα τους συγκεκριμένους άντρες να φλερτάρουν, νόμιζα ότι έκαναν κάποια μαγικά. Ουσιαστικά όμως αυτό που συνέβαινε ήταν πως στον δικό μου επίπεδο, με βάση τη δική μου εμπειρία και τις δικές μου επικοινωνιακές δεξιότητες, ήταν σε πολύ μεγάλη απόσταση με αυτό που έβλεπα σε εκείνους. Φυσικά, τα χαρακτηριστικά τα οποία έβλεπα στους συγκεκριμένους άντρες είναι πάρα πολλά. Ωστόσο, αυτό που θέλω να σου μεταφέρω είναι ότι αυτά που μου έκαναν περισσότερο εντύπωση ήταν κάποια χαρακτηριστικά τα οποία είχαν να κάνουν κυρίως με έναν τρόπο σκέψης και όχι τόσο με συγκεκριμένες συμπεριφορές. Για παράδειγμα, αυτό που παρατηρούσα ήταν ότι ποτέ δεν θα τους άκουγα να μιλούν άσχημα για γυναίκες. Δεν τους άκουγα να κατηγορούν τις γυναίκες, να τις βρίζουν ή να μιλούν υποτιμητικά για εκείνες. Ακόμα, όσο περίεργο και αν μου φαινόταν, δεν διαφήμιζαν ποτέ τις επιτυχίες τους. Δεν λέγαν δηλαδή «Α, έκανα αυτό με εκείνη», «Α, έκανα αυτό με την άλλη». Προφανώς δεν είχαν ανάγκη να κάνουν κάτι τέτοιο, γιατί είχαν αποδείξει ό,τι ήθελαν να αποδείξουν στον ίδιο τους τον εαυτό, με αποτέλεσμα να μην χρειάζονταν να αποδείξουν κάτι στους άλλους. Ένα άλλο χαρακτηριστικό ήταν τα κριτήρια που είχαν. Για εκείνους το νούμερο ένα κριτήριο δεν ήταν ποτέ η εξωτερική εμφάνιση. Παρόλο που σε αρκετές περιπτώσεις οι γυναίκες που ήταν δίπλα τους ήταν αρκετά εμφανίσιμες, το νούμερο ένα χαρακτηριστικό για εκείνους ήταν η συμπεριφορά και ο χαρακτήρας. Δηλαδή, δεν αναδεχόντουσαν με τίποτα αγενείς συμπεριφορές ή, όπως λέμε, β' συμπεριφορές, γιατί ήθελαν η επικοινωνία που θα έχουν με τις γυναίκες να είναι ποιοτική. Ωστόσο, υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο χαρακτηριστικό, το οποίο δεν θα σου το πω ακόμα, αλλά είναι και αυτό το οποίο θεωρώ έκανε όλη τη διαφορά. Πάμε όμως να δούμε κάποια ακόμα, τα οποία είναι εξίσου σημαντικά. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά τα οποία θέλω να αναφέρω είναι η εξωτερική εμφάνιση. Πρώτα απ' όλα, ναι μεν πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους με τους οποίους έκανα κολλητή παρέα είχαν εξωτερική εμφάνιση, αλλά δεν είχαν όλοι την εξωτερική εμφάνιση που φανταζόμασταν. Δηλαδή δεν γυρνούσαν κεφάλια όταν περπατούσαν. Είχαν εξωτερική εμφάνιση λίγο πιο πάνω του μετρίου. Ωστόσο, παρόλο που δεν έλειωναν όλη μέρα στο γυμναστήριο και δεν ήταν όλη μέρα σε ένα καθρέφτη μπροστά να λένε πω τι κούκλωσες εσύ, φτού σου μάτια μου, όχι, δεν ίσχυε αυτό. Όλοι πρόσεχαν την εξωτερική τους εμφάνιση και φρόντιζαν να έχουν ένα περιποιημένο στυλ. Αυτό λοιπόν που θέλω να αναφέρω είναι πως το νούμερο ένα χαρακτηριστικό το οποίο μου έκανε εμένα τη μεγαλύτερη εντύπωση ήταν η σχέση που είχαν με την απόρριψη. Πριν αναφέρω όμως αυτό το χαρακτηριστικό, θέλω να πω κάτι που πιθανότατα να σου περνάει από το μυαλό και με ρωτούν πολλοί άνθρωποι ότι για να είσαι πετυχημένος με τις γυναίκες χρειάζεται να είσαι bad boy, χρειάζεται να είσαι κακό παιδί. Η απάντηση είναι όχι. Έκανα αρκετή παρέα με ανθρώπους οι οποίοι είχαν χαρακτηριστικά από bad boys, από κακά παιδιά, ωστόσο οι ίδιοι δεν ήταν. Δεν χρειάζεται να είσαι κακό παιδί για να έχεις αυτό που θέλεις με τις γυναίκες ή για να φλερτάρεις πετυχημένα.
Γιατί πολλές φορές θεωρούμε ότι το να έχουμε κάποιες συμπεριφορές οι οποίες είναι κακές είναι ελκυστικό. Αυτό δεν ισχύει. Και έρχεται τώρα η ώρα της αποκάλυψης. Παλιότερα στο παρελθόν, και υπάρχει περίπτωση να έχεις και εσύ την ίδια πεποίθηση, θεωρούσα ότι οι άντρες οι οποίοι έχουν κάποιο ταλέντο ή κάποια φυσική ευχέρεια με τις γυναίκες δεν απορρίπτονται ποτέ. Όταν άρχισα όμως να κάνω πολύ καλή παρέα με τέτοιους ανθρώπους, με τέτοιους άντρες, είδα ότι συμβαίνει το εντελώς αντίθετο. Ωστόσο, η σχέση που είχαν με την απόρριψη ήταν εντελώς διαφορετική με αυτήν που είχα εγώ. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα δεν φοβόντουσαν ποτέ την απόρριψη. Το δεύτερο ήταν ότι η σχέση που είχαν με την απόρριψη δεν ήταν μια σχέση αγάπης ή μίσους. Ήταν μια σχέση απλά ουδέτερη. Παρόλο που είχαν απορρίψεις με το κιλό και κάποιους από τους συγκεκριμένους ανθρώπους που έκανα παρέα ήταν για μένα αντικειμενικά πολύ ωραίοι, ωστόσο και εκείνοι απορρίπτονταν και μάλιστα όχι λίγο. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι ότι για εκείνους δεν υπήρχε απόρριψη. Όταν δεχόντουσαν μία απόρριψη δεν το έπαιρναν προσωπικά. Δεν κατηγορούσαν τον εαυτό τους ή τη γυναίκα για τους λόγους που μπορεί να συνέβη μία απόρριψη και κυρίως δεν καθόντουσαν με τις ώρες να προβληματίζονται για το τι μπορούσε να πάει αλλιώς, για το τι φταίνε εκείνοι, για το ότι οι γυναίκες είναι έτσι, γι' αυτό και απορρίφθηκαν. Όχι. Για εκείνους η απόρριψη ήταν απλά ένα γεγονός. Δεν του ασκούσαν κάποια κριτική. Φυσικά, αυτό τους έδινε ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί όταν από μία εμπειρία βιώνεις μόνο απόλαυση και δεν βιώνεις πόνο, τότε προφανώς αρχίζεις και γίνεσαι καλύτερος γιατί παίρνεις συνεχώς θετικό feedback, με αποτέλεσμα να ενισχύεται η αυτοπεποίθηση και η αυτοεκτίμησή σου. Όταν για παράδειγμα δεχόμαστε μία απόρριψη και λέμε πω με απέρριψε γιατί είμαι χάλια, πω με απέρριψε γιατί οι γυναίκες είναι έτσι, εκείνη τη στιγμή βιώνεις ένα πόνο. Την επόμενη φορά που θα θέλεις για άλλη μια φορά να φλερτάρεις, αυτός ο πόνος θα επαναληφθεί στο μυαλό σου και στις περισσότερες περιπτώσεις θα προσπαθήσεις να αποφύγεις μια ενδεχόμενη απόρριψη, πολύ απλά για να μην ξανανιώσεις αυτόν τον πόνο που είχες νιώθει στο παρελθόν. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι λοιπόν δεν ένιωθαν πόνο από την απόρριψη. Αντιθέτως, απολάμβαναν κάθε στιγμή της διαδικασίας του φλερτ. Και κυρίως αυτό είναι και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Δηλαδή, δεν κοίταζαν μόνο να φλερτάρουν, απολάμβαναν το να επικοινωνούν με τις γυναίκες. Τους άρεσε να μιλούν με γυναίκες, είτε φλέρταραν είτε όχι. Όμως, παρόλο που είχαν αρενοπά χαρακτηριστικά, δεν φοβόντουσαν ποτέ να δείξουν ερωτικό ενδιαφέρον αν πραγματικά έβλεπαν ερωτικά τη γυναίκα. Όταν λοιπόν έρχονταν μία απόρριψη, και σε πολλές περιπτώσεις ήμουν μπροστά όταν απορρίπτονταν, για εκείνους δεν είχε συμβεί απολύτως τίποτα. Ήταν σαν να τους λες, ρε Γιάννη, πέρασε η ώρα, μήπως να φύγουμε. Ήταν το ένα και το αυτό, δεν υπήρχε καμία διαφορά. Αυτό φυσικά δεν τους επηρέαζε, με αποτέλεσμα κάθε φορά που ήθελαν να φλερτάρουν, απλά είχαν την ικανότητα να συγκεντρώνονται σε αυτό που θέλουν και πώς θα το εκφράσουν. Με αποτέλεσμα φυσικά να αύξαναν διαρκώς τις πιθανότητές τους να γίνει κάτι με μια γυναίκα που τους αρέσει. Το σημαντικότερο που θα ήθελα να κρατήσεις από το σημερινό βίντεο, και κυρίως αν είσαι πιο νέος σε ηλικία, είναι ότι μπορεί να βλέπεις κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάποια εκπληκτικά αποτελέσματα ή κάνουν κάτι αβίαστα. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να συγκριθείς μαζί τους. Πάντα θα χρειαστεί να συγκρίνουμε τον εαυτό μας μόνο με το επόμενο βήμα που χρειάζεται να κάνουμε και όχι με κάτι το οποίο για εμάς φαίνεται να είναι τόσο ψηλό όσο το Everest, για παράδειγμα. Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια έφεση είτε στο μπάσκετ, είτε στο ποδόσφαιρο, είτε στο πινκ-πονγκ, είτε στο να μαγειρεύουν ή στο να επικοινωνούν με ανθρώπους ή με γυναίκες. Αυτό δεν σημαίνει όμως πως πρώτον πρέπει εμείς να φτάσουμε τα συγκεκριμένα κριτήρια τα οποία έχουν και αυτοί οι άνθρωποι ή να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας για τους λόγους που βρισκόμαστε σε αυτήν τη θέση. Όταν συνεχώς συγκρίνεις τον εαυτό σου με το τι κάνουν οι άλλοι, δεν θα μπορέσεις να θέσεις τα δικά σου κριτήρια για το τι σημαίνει να είσαι πετυχημένος, τι σημαίνει, στο δικό μας παράδειγμα, να φλερτάρεις έτσι όπως πραγματικά θέλεις. Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποιο φυσικό ταλέντο σε κάτι, όμως η εξάσκηση και η εμπειρία είναι ό,τι πιο καθοριστικό υπάρχει. Ο τρόπος με τον οποίο θα προσπαθήσεις να εξελιχθείς, η αφοσίωση και ο τρόπος με τον οποίο θα βελτιωθείς είναι πολύ πιο σημαντικά από οποιοδήποτε
Ταλέντο υπάρχει. Το ταλέντο είναι απλά μία βάση. Όλα τα άλλα έρχονται με την αφοσίωση, με τη δέσμευση και φυσικά με τη σκληρή δουλειά. Οπότε, αν λοιπόν βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι πιστεύεις ότι τις έχουν όλες, που προσωπικά πιστεύω ότι αυτό είναι το 1 με 4-5% όλου του πληθυσμού των αντρών του πλανήτη, θεωρώ ότι είναι υπερβολικό, κανένας άντρας δεν τις έχει όλες, έλεος, αλλά αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Αν λοιπόν θεωρείς ότι υπάρχουν κάποιοι άντρες οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί και συγκρίνεσαι με τους συγκεκριμένους άντρες, συγκρίνεσαι με αυτούς, τότε αυτό σε σαμποτάρει. Το θέμα είναι ποιο είναι το επόμενο βήμα για να προσπαθήσεις να φλερτάρεις εσύ όπως θέλεις. Γιατί μπορεί να σου φαίνεται βουνό, ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να μην είναι. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τα χαρακτηριστικά των αντρών που έχουν ταλέντο με τις γυναίκες. Να είσαι καλά.